Μπορεί κάποιοι από εμάς να μην έχουν επισκεφθεί ποτέ το Άγιον Όρος. Ωστόσο, υπάρχει ένας μοναχός που τον γνωρίζεις πολύ καλά. Είναι ο μοναχός Προκόπιος. Σίγουρα θα απορείτε, αλλά σε λίγο θα δείτε πως έχω δίκιο. Ποιος είναι ο μοναχός από τα Εξάρχεια που έχει μετακομίσει στην Αθωνική Πολιτεία? Ο Μπάμπης ο Φλου δεν ζει πλέον στα Εξάρχεια. Σπίτι του είναι ένα κελί και σύντροφοί του λίγοι μοναχοί στην Αθωνική Πολιτεία, κοντά στην περιοχή Καψάλα. Τα τελευταία 30 χρόνια, ο πασίγνωστος και πολυτραγουδισμένος Μπάμπης ο Φλου έχει απαρνηθεί τα εγκόσμια και μονάζει στο Άγιον Όρος. Ο μοναχός, του οποίου το κοσμικό όνομα ήταν Χαράλαμπος, συγκινείται ακόμα όταν αναφέρεται στο φίλο του Παύλο Σιδηρόπουλο και στα όσα έζησαν εκείνη την εποχή. Παρακάτω ακολουθεί η συνέντευξή του από δημοσιογράφο που τον βρήκε στο Άγιον Όρος. Να επισημάνουμε πως 2 δεκαετίες Έλληνες και ξένοι δημοσιογράφοι αναζητούσαν τον περίφημο Μπάμπη το Φλου και τελικά βρέθηκε στο Άγιον Όρος. Ο μοναχός Προκόπιος ζει μαζί με 5 ακόμη μοναχούς σε ένα κελί μέσα στα δάση της Αθωνικής Πολιτείας. Συναντήθηκε με τον δημοσιογράφο, ο οποίος μίλησε με πολύ συγκινητικά λόγια για την ιστορία αυτού του τραγουδιού, ενώ ξέσπασε σε λυγμούς όταν η κουβέντα πήγε στον Παύλο Σιδηρόπουλο, ο οποίος υπήρξε επιστήθιος φίλος του και ζούσαν μαζί μια έντονη ζωή στα Εξάρχεια. Ακολουθεί η συνέντευξη. Πάτερ Προκόπιε, πόσα χρόνια έχετε στο Άγιον Όρος? Πώς προέκυψε και ακολουθήσατε αυτόν τον δρόμο? Εγώ έκανα το πρώτο βήμα. Τα υπόλοιπα τα έκανε ο Θεός. Η κοσμική σας ζωή ήταν έντονη. Είχατε φίλους. Μάλιστα μεταξύ αυτών ήταν και ο Παύλος Σιδηρόπουλος, ο γνωστός τραγουδιστής. Θα θέλατε να μας πείτε ποιος ήταν ο Μπάμπης ο Φλου? Ο ευδιάθετος μοναχός Προκόπιος αστιεύτηκε πολύ με τους νεαρούς ρεπόρτερ, μέχρι το σημείο που τον ρωτήσανε για τον επιστήθιο φίλο του, τον Παύλο Σιδηρόπουλο. Εκεί ξέσπασε. Πατέρα Προκόπιε, τι σας είπε ο Παύλος? Πατέρα Προκόπιε, σας βλέπω συγκινηθήκατε. Θυμηθήκατε κάτι από τον Παύλο? Προφανώς τον αγαπούσατε πάρα πολύ. Ήταν καλά παιδιά. Άρα τότε εμείς ήμασταν νέοι. Είχαμε ωραίες αναμνήσεις. Θα θέλατε να μας πείτε τι θυμάστε από τον Παύλο τον Σιδηρόπουλο? Εσείς τον ζήσατε ως κολλητός και φίλος του. Εντάξει, γενικά, ας πούμε σας είπα. Καθόμασταν μαζί, έτσι σαν παιδιά. Μιλάγαμε και λέγαμε τα δικά μας. Λέγαμε ας πούμε, όπως όλοι οι νέοι, για τις μουσικές και για το μέλλον. Εσείς τι όργανο παίζατε? Εγώ είχα ασχοληθεί λίγο με τον μπάσο και φυσαρμόνικα πιο πολύ. Και δίνατε και συναυλίες με τον Παύλο? Όχι, συνήθως κάποιοι φίλοι παίζαμε έτσι, ερασιτεχνικά δηλαδή. Δεν ασχολήθηκα ποτέ επαγγελματικά. Ο Μπάμπης ο Φλου ήταν το τραγούδι που έλαμψε. Ήταν ξεσηκωτικό. Είχε ωραίο στίχο και χαρακτηριζόταν από μελωδικό και πολύ μπιτάτο ρυθμό. Παράλληλα, αμέσως άρχισαν τα σενάρια για το ποιος ήταν ο περιβόητος Μπάμπης. Ήταν υπαρκτό πρόσωπο των εξαρχείων της εποχής, ή μήπως απλά ένας ήρωας της φαντασίας του Σιδηρόπουλου? Ο πατέρας Προκόπιος θα πρέπει να ήταν τότε 18-19 ετών. Δεν έχω δει την ταυτότητα του ανθρώπου, αλλά δεν μου φαίνεται για αν των 55 ετών, λέει ο δημοσιογράφος.